Πω μαλάκα. Κουματάρα, Μεγάλη κουμάτα. Πω. Σκάστο. Τώρα περνάμε από το τούνελ της Ξάντες. Τις Ξάντες. Όπο γονίδης. Έχουμε πιει κάτι ούζα. Γυρίζουμε από Μαλάκα τα γυαλιά στράβωσαν από τα... Και τα γυαλιά στράβωσαν από τα ούζα. Μαλάκα τα λουκάνικα ήταν πολύ γάμισέτα. Είχε κανένα 2-3 κουμάκες καλές. Αξίριστες. Είμαι χάλια μαλάκα. Μαρτίνι. Μαρτίνι Μπιάνκο. Τώρα θα βγει αρχηγός σε λίγο. Βλέπετε μπροστά μας η πίστα. Εδώ είμαστε. Κάστο. Μέρα μεσημέρι και γυρνάμε τα μπουζούκια ρε μαλάκα. Κάστο, δώσε. Φώναξε την να την πουτάνα εδώ, θα έρθει. Από το καλά της. Άρα Σίμω, ένα Σίμω κίναλι, δώσε. Χάλια μαύρα μαλάκα, χάλια μαύρα γάματα. Δεν τραγουδάει. Πήρα το. Τώρα βγήκε και πήρε τα μεσάκια. Καρδιά μου, πως μπόρεσες. Μαλάκα στα ψηλά καλώς. Καμίνωσε λίγο. Λοιπόν, κάτω από το παραθύρι σου περνώ Δεν την κανείς ψάρια. και μου πετάς ένα κεφτέ. Και σου λέω ευχαριστώ δεν καπνίζω. Ζήτω η Κύπρος. Όλε. Κάνε δεξιά ρε που δεν θα προσπεράσει κιόλας μαλάκα. Κάνα γκιόζι. Κάνε δεξιά ρε μαλάκα. Δεν βλέπεις, περνάει μπλε Πόρσε. 4 μπουκάλια ούζα ήπια με μαλάκα. Γάμο το φούξ σου γάμο. Γιώτη μίλα, γερμανικά μιλάς. Φίγκ τα νεκρό σε άρσλο. Αβά. Αβά. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε. Μέρα μεσημέρι είναι. Ντάλα δίκιο. Ντάλα ο ήλιος και εμείς είμαστε. Εδώ είμαστε. Κοπελιά. Άσε εδώ τρία τελάρα. Σ' αγαπώ. Τρία τελάρα εδώ κοπελιά. Έλα λουλούδια, ρίξε τις κοπέλες σου λουλούδια. Έρωτα σου τα φτερά. Μαλάκα πως σταματήσει στην αστυνομία την καμίσαμε. Κάναμε το 4 μαλάκα. Σταματάει Σταματάει στην Κατερίνα ένα φίλο μου αστυνομικός και του λέει ήπιες. Αυτός ήταν κούρλα μαλάκα, χάλια. Και λέει ο φίλος μου λέει τι ήταν αυτό ρε μαλάκα. Μακριά λέω. Να ακούσει. Και το λέει αστυνομικός ήπιες. Λέει ο φίλος μου χάλια είμαι λέει. Λέει και ο αστυνομικός και εγώ λέει φύγε. Τη στιγμή σου πως ήμουν μαζί σου και τώρα μονάχος μου ζω. Πάμε δώσε ένα. Σάβα απ' τη θεία του. Στο θείο σου Σάβα, στο παππού σου Σάβα. Σάβα απ' τη θεία του κουτσί. Από το μαγαζί Σάβα. Ω μαλάκα. Φέτα έχω γίνει, φέτα. Ω, φέτα. Η θύρος είναι εδώ. Βασιλίτσα. Άντε, πάμε για ύπνο.